πώς να το ξεκινήσω αυτό το βίντεο. Φίλοι Ρωμαϊ! Φίλοι Σαπογιώτες! Εάν μου έλεγες πριν από 5 χρόνια ότι θα έφτανα σε αυτή την ηλικία να κυκλοφορώ με μπλε παγωνή μαλλί, το πιο πιθανό είναι να σε έλεγα τρελό και να σου έλεγα να πας να κοιταχτείς. Η αλήθεια είναι ότι τα χρωματιστά μαλλιά, μάλλον όχι χρωματιστά, γιατί χρωματιστά είναι και τα καστανά. Η αλήθεια είναι ότι τα παρδαλά μαλλιά, τα πολύχρωμα, τα νίον, τα παστέλ, γενικά τα extreme χρώματα στα μαλλιά, έχουν γίνει της μόδας mainstream τα τελευταία 4 χρόνια. Και σιγά σιγά γίνονται καθημερινότητα. Αν πει θα σταματήσουν να κοιτάνε σαν εξωγήινο σιγά σιγά, ευελπίστω. Η πρώτη με επαφή με τις παρδαλές, κουλές, φωσφοριζέ, τρελές βαφές μαλλιών ήταν το 1998, που είχα πάρει κάτι μπουκαλάκια, φούξια, από το downtown στο Χαλάνδρη. Ενημερώστε με, η Χαλανδρία, αν ζει ακόμα το downtown, φαντάζομαι έχει κλείσει. Νομίζω έχει κλείσει, μιλάμε τώρα για 1998. Γύρω στο 2012 άρχισε η όλη μετάβαση των πολύχρωμων μαλλιών από την underground σκηνή στις πασαρέλες και από τις πασαρέλες στα σπίτια μας. Αυτό λοιπόν είναι το πιο πολυζητημένο, όχι συζητημένο, το πιο πολυζητημένο βίντεο μέχρι στιγμή στο κανάλι μου για τους προφανείς λόγους. Θες να αποκτήσεις μαλλιά παστέλ, μαλλιά φωσφοριζέ, μαλλιά έντονα, μαλλιά σε παρδαλά χρώματα. We are the generation rainbow. Έλα στη σκοτεινή πλευρά. Έχουμε κουλουράκια να σου δώσουμε. Σημαντική ανακοίνωση. Δεν θα σταματήσω να σας βγάζω σημαντικές ανακοινώσεις εγώ στα βίντεο. Η οποιαδήποτε αλλαγή θέλετε να κάνετε στα μαλλιά σας, ειδικά εάν περιλαμβάνει κάποιο ντεκαπάζ, καλό θα είναι να την κάνετε σε κομμωτήριο και όχι μόνες σας. Ειδικά εάν είστε μελαχρινές και δεν έχετε ανοιχτό χρώμα μαλλί, και ειδικά αν το μελαχρινό είναι επεξεργασμένο μελαχρινό, δηλαδή βαμμένο μελαχρινό, μην προσπαθήσετε να κάνετε μόνες σας πειράματα στο σπίτι σας, διότι μπορεί να καταλήξετε με τα μαλλιά στα χέρια. Και πιστέψτε με, μία περούκα κοστίζει πολύ περισσότερο από ένα ραντεβού στο κομμωτήριο. Η πρώτη περίπτωση. Πώς μπορούμε λοιπόν να αποκτήσουμε πολύχρωμα και περίεργα μαλλιά. Σε περίπτωση που είσαι μελαχρινή, καστανή, δουλεύεις κάπου και θες να αλλάξεις τα μαλλιά σου μόνο για 2-3 μέρες. Θες να βγεις έξω να κάνεις το κομμάτι σου, βρέδερφε. Και δεν θες να κάνεις δραστικές αλλαγές στο κεφάλι σου. Θες να γυρίσεις τη δουλειά σου. Σε περίπτωση λοιπόν που στη δουλειά σου δεν σου επιτρέπουν να έχεις τέτοιου είδους μαλλιά ή γενικώς θες να κάνεις μια αλλαγή μόνο για το διήμερο, χωρίς να κάνεις χημική επίσταση στα μαλλιά σου. Η πρώτη περίπτωση λοιπόν και ο πρώτος τρόπος είναι ο απλός. Κυμολίες. Περίπτωση Α, οι κυμολίες. Τις βρίσκεις σε πάρα πολλά καταστήματα με είδη γραφικής ύλης κλπ. Κοστίζουν από 10 έως 15-20 ευρώ. Εάν δεν θες να αγοράσεις, βρε αδερφέ, κλέψε το ανιψιό σου. Βάζεις μία μπλούζα που δεν σε ενδιαφέρει να λερώσεις και φοράς γαντάκια. Γιατί ναι, μπορείς να λες κυμολίες δεν λερώνουν, πίστεψε να λερώνουν πάρα πολύ. Εάν είσαι ανοιχτόχρωμη, παίρνεις απλώς την κυμολία, παίρνεις μία τούφα από τα μαλλιά σου, την τούφα που θες να χρωματίσεις, λεπτή κατά προτίμηση, μπας στην κυμολία και σέρνεις προς τα κάτω μέχρι να αρχίσει να παίρνει χρώμα. Προφανώς και δεν το κάνω στο δικό μου το μαλλί, δηλαδή τι χρώμα μπορεί να βγει πάνω στο μπλε. Σημαντικό. Ακολουθείς μία φορά με την κυμολία. Δηλαδή, το πας από πάνω προς τα κάτω. Ποτέ από κάτω προς τα πάνω και ποτέ και τα δύο μαζί, γιατί θα κάνεις το μαλλί σου ράστα. Κοινώς βράστα. Εάν είσαι σκουρόχρωμη, για να πιάσει το χρώμα το οποίο θες να κάνεις, βρέχεις την τούφα την οποία θες να βάψεις και τότε κάνεις την ίδια κίνηση με αυτή που σου περιέγραψα πριν. Για να σας προλάβω, όλα τα χρώματα πιάνουν σε όλα τα χρώματα μαλλιών. Δηλαδή, εάν είσαι μελαχρινή, μπορείς να κάνεις φούξια τούφα. Αρκεί να έχεις βρέξει τα μαλλιά σου. Αφού κάνεις τη διαδικασία που σου περιέγραψα, παίρνεις ένα ισιωτικό μαλλιόν, το βάζεις σε μεσαία θερμοκρασία και περνάς όλες τις τούφες όλο το μαλλί το οποίο έχεις κάνει. Αυτό γίνεται γιατί η θερμότητα ανοίγει τα λεπιά της τρίχας και εγκλωβίζεται μέσα το χρώμα από την κυμολία. Αυτό λοιπόν σταθεροποιεί το χρώμα. Εάν δεν σε ενδιαφέρει να κρατήσει τόσο, μπορείς να μην το κάνεις. Αυτή η μέθοδος κρατάει όσο ένα λούσιμο. Το μόνο κακό σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ότι επειδή η κυμολία έχει πολύ σκληρά συστατικά μέσα, εάν το κάνεις πολύ συχνά θα φυδατώσει και θα ξεράνει τα μαλλιά σου, οπότε δεν είναι για χόρταση. Θα το κάνεις μερικές φορές ή θα το κάνεις μόνο σε μεμονωμένες τούφες, αλλά και πάλι όχι πολύ συχνά. Βέβαια στο εμπόριο έχουν κυκλοφορήσει αρκετές κυμολίες, οποίες ισχυρίζονται ότι είναι για μαλλιά. Το μόνο προϊόν το οποίο έχω δοκιμάσει εγώ και ξέρω ότι δουλεύει είναι της L'Oréal, το Hair Chalk, κάπως έτσι λέγεται, το οποίο είναι σε υγρή μορφή κυμολία και το έχουν και στα κομμωτήρια και πωλείται νομίζω και μεμονωμένα. Περίπτωση 2. Η Τερέσα της Τεμπέλας. Η περίπτωση λοιπόν της Τεμπέλας. Ή τέλος πάντων αυτής που δεν θέλει να πειράξει τα μαλλιά της. Τρέσες, φίλοι μου. Τρέσες.
Τις χρησιμοποιούσα όσο είχα το μαλλί μου καστανό και είχα κάνει το ήδη το μπλε από κάτω και απλά με αυτές εδώ εμπλούτιζα το χρώμα. Οι συγκεκριμένες είναι βαμμένες, είχα εμπνευστεί από το παγόνι το οποίο έχει κάνει το ντεγκραντάρισμα καστανό, τυρκουάζ, μπλε σκούρο. Είναι οι αγαπημένες μου. Οι συγκεκριμένες είναι από φυσική τρίχα, γι' αυτό και βάφονται. Ήτανε στο χρώμα, τις αγόρασα στο χρώμα αυτό το καστανό, πέρασα σκούρο καστανό από πάνω και μετά πέρασα τις χρωματιστές που είχα αγοράσει. Οι συγκεκριμένες είναι της Manic, το συγκεκριμένο χρώμα είναι αυτό εδώ, είναι της Manic Panic το Atomic Turquoise και αυτό είναι το Blue Moon, το σκούρο κάτω. Εδώ αυτές είναι και σχεδόν στο χρώμα που έχω εγώ τώρα. Είναι οι πρώτες που είχα φτιάξει και δεν τις χρησιμοποίησα και ποτέ. Τις έχω βάλει μόνο 1-2 φορές, μιας και τα μαλλιά μου είναι πάρα πολύ μακριά. Είναι πιο μακριά και από αυτά τώρα. Λοιπόν, αυτές είναι με βαμμένες με το Atomic Turquoise της Manic Panic. Και αυτές εδώ τις είχα πάρει πλατινέ. Έβαψα πάνω-πάνω καστανό, το έκανα όμπρε. Και πέρασα ένα αχνό ροζ, πέρασα ένα ροζ με... Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην κάμερα, δεν ξέρω πώς φαίνεται. Πέρασα ροζ με κονδύσιονερ για να το βγάλει λίγο ένα ροδακινί. Τις συγκεκριμένες δεν έχω καταφέρει να τις φορέσω ακόμα, γιατί δεν είχα ποτέ τέτοιο χρώμα μαλλί. Σκούρο, καστανό, σκέτο δηλαδή. Που να μπορέσω να πω ότι θα τις χρησιμοποιήσω. Το κόστος τους κυμαίνεται. Για μένα, η γνώμη μου είναι ότι εφόσον θες να κάνεις πειράματα σε αυτές τις, σε αυτά τα extension, θα αγοράσεις πλατινέ. Για να μπορέσεις να το βάψεις εσύ το χρώμα που θες. Εάν αγοράσεις μια σκούρα καστανή, μπορεί να είναι πιο καστανή από το μαλλί σου. Μπορείς να θες να την ανοίξεις. Δεν θα σε βολέψει. Καλό λοιπόν για μένα είναι να αγοράσεις ένα πακέτο με ξανθά extension και από εκεί και πέρα να το βάψεις αναλόγως τα χρώματα που θες εσύ. Πουλάνε πολύ στο εμπόριο και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό είναι πολύ πιο φθηνά τα extension από ό,τι στην Ελλάδα. Δηλαδή ένα πακέτο extension γύρω στα 120 γραμμάρια 22 ίντσες το βρίσκεις από 60 έως 80 ευρώ. Στην Ελλάδα αντίστοιχα το βρίσκεις από 100 έως 150, μπορεί και παραπάνω, μην πω ψέματα. Η δεύτερη περίπτωση στις τρέσες είναι να αγοράσετε έτοιμες βαμμένες. Εάν μπείτε στο Etsy, στο etsy.com, πουλάνε έτοιμες βαμμένες όπως τις έχω κάνει εγώ επεξεργασμένες για να μην κάθεστε εσείς να βάφετε και να αγοράζετε βαφές κλπ. Αλλά είναι πολύ πιο ακριβές. Δηλαδή έχω δει ένα πακέτο σαν τα δικά μου αυτά τα μπλε τα συγκεκριμένα, δηλαδή από εκεί βασικά εμπνεύστηκα και το παγόνι, και πουλάνε όλο το πακέτο, το 22 ίντσες στα 120 γραμμάρια και τα πουλάνε 200 ευρώ. Γιατί είναι ήδη επεξεργασμένα, εντάξει, εργασίες κλπ. Ο καθένας πουλάει και αγοράζει όσο θέλει. Πάμε λοιπόν τώρα στη δεύτερη περίπτωση, όπου είναι και οι μημώνυμες βαφές, αυτό που έχω και εγώ ήδη στα μαλλιά μου. Εδώ τα πράγματα δυσκολεύουν. Καλό είναι, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, ειδικά αν έχετε σκούρο μαλλί, να προχωρήσετε σε κάποιο ραντεβού με κάποιον ειδικό να σας εξηγήσει τι ακριβώς μπορείτε να κάνετε και πού, γιατί τα λάθη που θα προκύψουν μπορεί να είναι και μη αναστρέψιμο. Εάν λοιπόν είσαι ανοιχτόχρωμη, εάν το μαλλί σου είναι σχετικά ανοιχτό καστανό και θες να κάνεις μια αλλαγή τρελή στο μαλλί σου, η προετοιμασία. Για να έχεις την καλύτερη, πιστότερη τουλάχιστον απόδοση χρώματος, βάση δηλαδή αυτού που βλέπεις στο βαζάκι της βαφής πάνω στο μαλλί σου, καλό θα είναι η βάση σου να είναι από λευκή έως ανοιχτή ξανθιά. Καλό είναι, όπως είπα και στην αρχή, να μην κάνεις μόνο σου ντεκαπάζ, ειδικά αν το μαλλί σου είναι βαμμένο και ειδικά σκούρο βαμμένο, καλό είναι να μην κάνεις μόνη σου τίποτα, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα η ζημιά που προκαλέσεις να είναι μη αναστρέψιμη. Η διαδικασία που ακολουθείτε συνήθως είναι ντεκαπάζ, ντεκολορασιόν δηλαδή, ή bleach bath, αναλόγως το ιστορικό βαφής, το χρώμα που έχεις και αναλόγως και το ιστορικό βαφόν στο κεφάλι σου. Μπορεί εσύ να βλέπεις έναν ανοιχτό καστανό και να λες, έλα τώρα, ένα ανοιχτό καστανό είναι, θα πετάξω να αντικαπάς και τελείωσε υπόθεση. Όχι, κοπελιά. Εάν έχεις πορτοκαλί από κάτω, δεν θα σου γίνει ξανθό. Το ιστορικό βαφής είναι το ίδιο σημαντικό με το τι χρώμα έχεις αυτή τη στιγμή πάνω. Το μαλλί πρέπει να γίνεται πολύ ανοιχτό ξανθό, γιατί ισχύουν οι χρωματικοί νόμοι. Εγώ έτσι το λέω. Δηλαδή, πες ότι το μαλλί σου βγαίνει κατά κίτρινο και ρίξεις μία μπλε βαφή. Αυτή η μπλε βαφή έχει πολύ δυνατά χρωστικά μεν, αλλά θα αποκτήσει μία πολύ έντονη πρασινίλα, επιλέγοντας το χρώμα. Χρώματα όπως μπλε και πράσινο έχουν πολύ έντονη και ωραία απόδοση, αλλά είναι και αυτά που είναι δυσκολότερο να αφαιρέσεις με τα λουσίματα. Ναι, μεν αυτές οι βαφές υπόσχονται ότι κρατάνε 4 με 6 λουσίματα, αλλά σε πληροφορώ ότι εγώ σε ένα πολύ ανοιχτό καστανό, όταν πέρασα τυρκουάζ, στα 16 λουσίματα και η πρασινίλα είχε μείνει. Ήταν ένα ελαφρύ χλωροφυλλί. Επειδή λοιπόν αφήνεις στάμπα πάνω στο μαλλί,
καλό θα είναι να προσέξεις τι θα επιλέξεις και να είσαι έτοιμος ότι μετά την αφαίρεσή του πολύ πιθανό να χρειαστείς πάλι ντεκολορασιόν στο μαλλί σου για να φύγει. Να έχεις υπόψη σου ότι αυτές οι φωτογραφίες οι οποίες βλέπεις να κυκλοφορούν στο ίντερνετ με τα παστέλ ροζ, με τα παστέλ πράσινα, με κάτι περίεργα πολύχρωμα, πολλές φορές είναι αποτέλεσμα Photoshop. Οπότε καλό θα είναι να έχουμε λίγο συνέστηση στο τι ζητάμε και στο πόση μεγάλη αλλαγή ζητάμε να κάνουμε. Δεν μπορείς λοιπόν να έχεις κατάμαυρο βαμμένο καρόκι μαλλί, τη ζωζό σαμπουτζάκι στο μαλλί και να ζητάς από έναν άνθρωπο να σου κάνει ανοιχτό ροζ μαλλί, είναι φυσικά αδύνατο να γίνει. Και κάπου εδώ έρχεται το υπηκό, a.k.a. Olaplex, το οποίο υπόσχεται ότι μπορεί να κρατήσει το μαλλί σου υγιές και να μπορέσει να σε αφήσει τουλάχιστον να κάνεις δραματικές αλλαγές. Δηλαδή αυτό που έλεγα πριν, ότι μπορείς από πολύ σκούρο μαλλί να κάνεις κάτι πάρα πολύ ανοιχτό με τη minimum ζημιά. Βέβαια, το Olaplex γίνεται σε κομμωτήρια. Είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο το οποίο θα αναλύσουμε σε κάποιο άλλο βίντεο, σε συνεργασία με κάποιο κομμωτή που θα μπορέσει να μας λύσει τις απορίες. Οπότε, αν έχετε πολύ σκούρο μαλλί και θέλετε να κάνετε πολύ μεγάλη αλλαγή, ψάξτε να βρείτε κομμωτήρια που έχουν Olaplex και ρωτήστε για να σας πούν πώς θα το κάνετε. Αυτά από μένα, Olaplex σε βλέπω και σε λιγουρεύομαι. Εάν θέλετε να κάνετε διακριτικές αλλαγές, δηλαδή αν έχεις καστανό μαλλί και θες να κάνεις ένα δαμασκινί, θες να περάσεις ή να κάνεις μία κόκκινη για να αποκτήσει μία κοκκινίλα στο φως στο μαλλί σου, αυτά μπορούν να γίνουν και χωρίς δεκαπάζ. Στο ελληνικό εμπόριο κυκλοφορούν αρκετές ημιμόνιμες βαφές, άλλο αν δεν είναι ευρέως γνωστό. Κυκλοφορούν Stargazer, τις Larissa Directions που χρησιμοποιώ εγώ εδώ και περίπου 1,5 χρόνο, τις Manic Panic που χρησιμοποιούσα στην αρχή, αλλά δεν είμαι πολύ ευχαριστημένη με τα μπλε τους. Βασικά με τη διάρκεια του μπλε δεν είμαι ευχαριστημένη. Ενώ έχει πάρα πολύ έντονο και γυαλιστερό μπλε, πολύ πιο γυαλιστερό από αυτό, δεν έχει καλή διάρκεια. Δηλαδή μου ξεθοριάζει πολύ πιο γρήγορα από όσο περίμενα. Μπορείτε να τις βρείτε και στα μαγαζιά. Ο Χαρμάνι στην Αγία Παρασκευή πουλάει τις Directions, δεν ξέρω αν έχει κάποιες άλλες. Υπάρχουν κάποια e-shops στη Θεσσαλονίκη, τον Ion Pew που έχω πάρει εγώ και το Dreamonia νομίζω, το οποίο έχει και αυτό. Larissa Directions και κάποιες άλλες. Επίσης έχει και ο Δάφνης της Monty Bello. Όσο λοιπόν περνάει ο καιρός και γίνεται πιο πολύ της μόδας, κυκλοφορούν όλο και περισσότερες βαφές. Δεν κυκλοφορούν μόνο αυτές οι βαφές που σας είπα, κυκλοφορούν άλλες τόσες, αλλά δεν έχω καταφέρει ακόμα να χώσω τα χέρια μου να τις δοκιμάσω. Στην Αθήνα Manic Panic δεν ξέρω αν μπορείτε να βρείτε. Το μόνο κατάστημα, το μόνο e-shop δηλαδή που ήξερα ότι έχει Manic Panic είναι το Berenice. Με ειδοποιούν από το control ότι τώρα τελευταία κυκλοφορούν και κάποιες βαφές που αυτοποκαλούνται μόνιμες. Ακόμα και τα mix tones που έχουν οι εταιρείες δεν θεωρούνται μόνιμες, δεν λέγονται μόνιμες και δεν έχουν και μόνιμη διάρκεια. Οι μη μόνιμες βαφές είναι οι μη μόνιμες. Δεν σημαίνει ότι αφαιρείται 100% το χρώμα του κεφάλι σου, θα μείνει ένας χρωματισμός. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποιους τρόπους με τους οποίους θα κρατήσεις το χρώμα στο μαλλί σου ζωντανό, στη θέση του, για όσο το δυνατόν μεγαλύτερο διάστημα γίνεται. Οι βαφές δεν αναμειγνύονται ποτέ μα ποτέ με οξυζενέ. Αυτές οι βαφές είναι συνήθως conditioner με χρώμα. Εάν δεν θες το χρώμα το οποίο βλέπεις στο βαζάκι, αν θες παστέλ χρώμα το οποίο δεν βρίσκεις στο εμπόριο, μπορείς να πάρεις το χρώμα το οποίο θες από οποιαδήποτε εταιρεία. Δηλαδή, μπορείς, αν θες να κάνεις ροζ παστέλ στο μαλλί σου, να πάρεις το Carnation Pink και να ρίξεις μέσα conditioner. Το conditioner σε μια χρωματιστή βαφή αραιώνει το χρώμα και το κάνει πιο παστέλ. Κάποιες εταιρείες έχουν και παστελάιζερ δικά τους, αλλά είναι πολύ πιο ακριβό από το να πάρεις ένα conditioner και να κάνεις ένα μίξτο χρώμα. Βέβαια, αυτό να ξέρεις ότι επηρεάζει και τη διάρκεια που θα μείνει το χρώμα στο μαλλί σου. Αυτές οι βαφές είναι ασφαλείς να χρησιμοποιηθούν ακόμα και σε σκυλιά και σε παιδιά που λέει ο λόγος, αλλά μην το τολμήσετε, σας παρακαλώ. Δηλαδή, έτσι και εδώ σκυλί βαμμένο, θα κάνω φόνο. Με συγχωρείτε. Το έχω δει σε πολλές τρελές στην Αμερική. Βάβουν τα σκυλιά τους πορτοκαλί και φούξαμε και με πιάνει ο διάολος. Πολλά μαγαζιά είχαν πρόβλημα με την εισαγωγή των βαφών αυτών, γιατί κυρίως προμηθεύονται το εξωτερικό. Οπότε τώρα με την λήξη του Capital Controls όσον αφορά τις αγορές, θα μπορέσουμε επιτέλους να βρούμε βαφές και σε λογική τιμή. Ο πρώτος τρόπος για να κρατήσεις το χρώμα στο μαλλί σου έντονο και να μην ξεθοριάσεις πάρα πολύ γρήγορα είναι ο κλασικός. Όχι ζεστό νερό. Ναι, το ξέρω αυτή τη στιγμή τσουτσουριάζεις και μόνο που το λέω. Αλλά ο μόνος τρόπος για να μην φύγει το χρώμα από το μαλλί σου είναι να μην πλένεις με ζεστό νερό την τρίχα ώστε να μην ανοίγουν τα λέπια της και να φεύγει το χρώμα. Ο δεύτερος κανόνας, το σαμπουάν. Δεν ενδείκνεται να χρησιμοποιήσεις σαμπουάν με υψηλά θιώδη. Οι θηλυκές ενώσεις είναι αυτό που κάνει ουσιαστικά το σαμπουάν σου να έχει πάρα πολύ αφρό. Εσύ λοιπόν όπου βλέπεις αφρό στρίβε. Στα αγγλικά νομίζω γράφεται sulfates. Αυτό λοιπόν το οποίο προσφέρει πάρα πολύ ωραίο αφρό στο μαλλί σου, κάνει το χρώμα του μαλλιού σου να παίρνει δρόμο και να φεύγει. Όταν έκανα το άρθρο στο site
και είχα επικοινωνήσει με την κοπέλα που έχει τον Μπερενής, μου είχε πει ότι υπάρχει άλλος ένας τρόπος για να διατηρήσεις το μαλλί σου με δαλουσίματα, ο οποίος λέγεται κόουγος. Το κόουγος τι είναι? Είναι κάποια ειδικά προϊόντα, τα οποία ουσιαστικά δεν κάνουν πολύ καλή πλύση στο μαλλί σου, πολύ δυνατή πλύση στο μαλλί σου, και ουσιαστικά χρησιμοποιείς πιο πολύ conditioner. Βέβαια, αυτό ενδείκνεται σε κοπέλες οι οποίες έχουν ξηρά μαλλιά και ειδικά μαλλιά με πολύ σγουρή τρίχα, γιατί αυτό κάπως τυθασεύει και το άγριο μαλλί. Είναι κάτι που δεν το έχω δοκιμάσει, γιατί δεν ξέρω να το δοκιμάσω, και ας έχω ξηρό μαλλί και... Νομίζω ότι θα με βοηθήσει κάποια στιγμή. Βέβαια τώρα εγώ μετά από τόσο καιρό που τα βάφω τα μαλλιά μου μπλε, δεν έχω και πάρα πολύ μεγάλο ξεθόριασμα, και αν έχω μόνο στη ρίζα που είναι πάρα πολύ φρέσκο, το κάτω δηλαδή έχει ποτίσει πια. Το επόμενο tip για να διατηρήσεις το χρώμα στο μαλλί σου και όχι να πάει περίπατο στα συμφώνια είναι να μην χρησιμοποιείς, ή τουλάχιστον να χρησιμοποιείς όσο το λιγότερο γίνεται, προϊόντα styling. Λακ, αφρή μαλλιών κλπ. Ξεθοριάζουν πάρα πολύ γρήγορα και πολύ έντονο το μαλλί σου, οπότε καλό είναι να τα αποφύγεις όσο θες. Χαζί είμαι εγώ που δεν στεγνώνω το μαλλί μου. Χαζί είμαι εγώ που δεν βάζω αφρούς και λακ. Κάνε μου τη χάρη, παρακαλώ. Λούσου λιγότερο. Το ξέρω, κάποιες έχουν πολύ μεγάλο ζήτημα με αυτό το θέμα, αλλά πραγματικά το να λούζεσαι 1-2 φορές την εβδομάδα είναι το ιδανικό, εν θες να βαστίξεις περίεργο χρώμα στο μαλλί σου. Δεν είναι ότι μόνο το χρώμα φεύγει από το μαλλί, είναι ότι το πολύ συχνό λούσιμο κάνει πολύ κακό στο μαλλί γενικώς. Εάν αποφασίσεις να μειώσεις τα λουσίματα και έχεις λιπαρό κεφάλι και λαδώνει πάρα πολύ γρήγορα το μαλλί σου, υπάρχουν κάποια ξηρά σαμπουάν τα οποία κυκλοφορούν σε μορφή σπρέι, τα οποία μπορείς να προμηθευτείς. Νομίζω πρέπει να έχει Batiste, λέγεται η εταιρεία. Batiste, νομίζω λέγεται η εταιρεία. Δεν τα έχω δοκιμάσει, θα τα δοκιμάσω όμως, γιατί είμαι φαν του υγρού λουσίματος μέχρι στιγμής. Και είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος για να μην κυκλοφορείς αλαδοποντικός φωσφοριζέ. Το συμπέρασμα. Πάμε λοιπόν και στο τελευταίο κομμάτι, το οποίο είναι η αφαίρεση του χρώματος από το μαλλί. Σε περίπτωση λοιπόν που είσαι τόσο έξυπνος εγώ και αποφάσισες να κάνεις ένα μπλε ή πράσινο, συγχαρητήρια, δεν θα το αποχωριστείς ποτέ. Όχι, εντάξει, θα αποχωρήσεις, αλλά είναι πολύ ζόρι. Για να φύγει το μπλε και το πράσινο από το μαλλί, χρειάζεται οπωσδήποτε αναγκαστικά χημική επεξεργασία. Για να κάνεις όσο το δυνατόν λιγότερη επεξεργασία με δεκαπάς μπορείς στο κεφάλι σου ή με bleach bath, καλό είναι να κάνεις μια επεξεργασία πιο πριν, η οποία θα αποχρωματίσει αρκετά το μαλλί σου, ώστε να το φτάσει σε έναν πολύ παλ τόνο, για να χρειαστεί πολύ λιγότερο αποχρωματισμό. Ο τρόπος αφαίρεσης των φωσφοριζέ και γενικώς των πολύχρωμων βαφών του κεφάλι σου είναι πολύ απλός, αρκεί να ακολουθήσεις 2-3 βηματάκια που θα σου πω. Πρώτον, αυξάνεις τα λουσίματά σου. Αν λούζεσαι 1-2 φορές την εβδομάδα, αύξησε τα σε 3-4, να μην σου πω 5 την εβδομάδα. Λούσε τα με ζεστό νερό. Χρησιμοποίησε σαμπουάν το οποίο έχει μέσα υψηλά θιώδη, το οποίο είναι συνήθως, όχι συνήθως, κατά 99% είναι τα αντιπιτριδικά σαμπουάν, και κάνουν μεγαλύτερο αφρό και εξαφανίζουν το χρώμα από το κεφάλι. Έχω χάσει την αρρύθμιση, τρίτον ή τέταρτον, δεν θυμάμαι. Βιταμίνη C. Τι εννοώ με τον όρο βιταμίνη C? Θα πας να αγοράσεις είτε από κάποιο e-shop είτε από κάποιο φαρμακείο βιταμίνη C. Για μένα καλύτερα να μπεις σε κάποιο e-shop και να πάρεις χήμα βιταμίνη C σε σακουλάκι, γιατί και μεγαλύτερη ποσότητα θα πάρεις και θα χρειαστείς ποσότητα. Παίρνεις λοιπόν ένα σακουλάκι βιταμίνη C με τριμμένο χαπάκι. Δεν θα αγοράσεις κάψουλες, δεν κάνουν δουλειά και έχει και πολύ μικρότερη ποσότητα. Θα πάρεις τη βιταμίνη C, θα τη βάλεις σε μπολάκι βαφής και θα την αναμίξεις με σαμπουάν. Όχι με νερό, με σαμπουάν. Αφού λοιπόν όλο αυτό γίνει μια πάστα περίεργη και πηχτή, θα το περάσει στο κεφάλι σου. Επειδή αυτό δεν προκαλεί κάποια ζημιά στο κεφάλι σου, στο τριχωτό και γενικά στο σκάλπ. Στο σκάλπ. Πολύ Mad Max νιώθω με αυτά που λέω. Μπορείς να κοιμηθείς με αυτό το πράγμα. Εάν αντέχεις να κοιμηθείς με αυτό το πράγμα, το κεφάλι σου ξυπνά στο πρωί, λούζεσαι και έχει βγάλει τουλάχιστον το 40-50% του χρώματος από το κεφάλι σου. Μπορείς να επαναλάβεις τη διαδικασία όσες φορές θες. Εάν δεν βαριέσαι και αν έχεις λεφτά, να χαλάσει βιταμίνη C. Προσοχή. Κυκλοφορούν στο εμπόριο οι αποχρωματιστές. Οι αποχρωματιστές λέγονται στα αγγλικά color strippers. Μπορείτε να τα δείτε και μπορείτε να τα βρείτε και στο εξωτερικό. Κυκλοφορούν ευρέως πολύ περισσότερο από ό,τι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα αυτό που κυκλοφορεί σαν αποχρωματιστικό είναι το εφασόρ, το οποίο εφασόρ έχει δεκαπάς μέσα. Λοιπόν, στην Αμερική κυκλοφορούν πάρα πολλά προϊόντα τα οποία λέγονται color strippers και αφαιρούν το χρώμα από το μαλλί σου. Προσοχή. Μην χρησιμοποιήσετε color strippers και στα καπάκια κάνετε δεκαπάς. Πιστέψτε με, το χρώμα μαγικά θα γυρίσει πίσω. Το είδα σε ένα βίντεο του Guy Tang και δεν το πίστευα.
ή θα χρησιμοποιήσετε color remover, color stripper, το οποίο δεν ξέρω αν θα έχει και το τσεκάτο αποτέλεσμα που θέλετε, ή θα χρησιμοποιήσετε decoupage, decoloration, bleach bath, ό,τι θέλετε. Είτε το ένα είτε το άλλο. Και τα δύο μαζί θα προκαλέσουν χημικές ενώσεις, τις οποίες δεν ξέρεις τι θα κάνεις στο κεφάλι σου. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, εάν θέλετε να κάνετε, θα σας το ξαναπώ και θα το λέω συνέχεια. Εάν θέλετε να κάνετε πάρα πολύ δραστικές αλλαγές, θα εμπιστεύεστε τα χέρια ενός κομμωτή. Αν όχι με το χρωματισμό, γιατί το να παίξεις με τα χρώματα είναι πολύ εύκολο, με τον αποχρωματισμό όμως δεν συνίσταται να το κάνετε μόνοι σας. Το ντεκαπάζ είναι επικίνδυνο. Όχι μόνο να σου κάψει ακόμα και το δέρμα, ειδικά αν το κάνεις σε λουσμένο κεφάλι, είναι επικίνδυνο ακόμα και το μαλλί να σου κάει. Λοιπόν, παιδιά δεν είμαστε, δεν θα τα λέω 85 φορές. Ναι, εντάξει, είμαι κολόγρια, το καταλαβαίνω, αλλά δεν θα τα λέω και 80 φορές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου αυτή τη φορά. Όπως πάντα άλλωστε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Peace, love and lipsticks. Κυκλοφορούν. Συγχύστε.